σε πληρώνω, γιατί απόψε δεν έχω ούτε ψηλά, αλλά ούτε και χοντρά. Πολλοί από εσάς με ξέρετε και από χθες. Όσοι δεν με ξέρετε, είμαι ο Καραγιώζης Καραγιωζόπουλος. Γιος της μάνας μου, γιος του πατέρα μου, να ζήσω, ευχαριστώ, δεν κάνει τίποτα. Τι κάνω άραγε εδώ πέρα στο μπίσι? Άφησα την παλιοκαλύβα μου, την παλιοπαράγκα μου και ήρθα με τα τρία μου τα παιδιά, τα κολικύρια, να κατασκηνώσουμε εδώ πέρα. Απλά τώρα τα έχω αφήσει εκεί πέρα και ψάχνω ένα μέρος να βάλουμε λίγο το πούλσι από το πάτωμα, να τσουγκρανίσουμε και λίγο, να βρούμε ένα καλό μέρος για να μπορέσουμε να κατασκηνώσουμε. Ευτυχώς το μέρος, από ό,τι άκουσα, δεν κατοικείται. Οπα, ποιος έρχεται? Ποιος είσαι εσύ? Όπο μια αρκούδα. Ποιος είσαι εσύ? Γάιδερος όπως και εσύ. Εμένα με ξέρεις? Σε ξέρω. Τι ξέρεις? Να ξεραθείς. Εγώ είμαι ο Κάπτεν Πίστης. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Καραγιώζης. Καραγιώζης, ψάξε το όνομα. Όχι, είμαι ο Καραγιώζης. Ήρθα εδώ πέρα να κατασκηνώσω με τα παιδιά μου. Α, εσύ είσαι. Όχι ο άλλος. Ο άλλος ποιος είναι? Εγώ. Εσύ πού βρίσκεσαι? Μες στα ρούχα μου. Είσαι από εδώ? Όχι, από εκεί. Άκουσε να δεις. Εδώ πέρα δεν γίνεται να κατασκηνώσεις. Εδώ πέρα έχω τους πειρατές μου που σέβουμε καράβια, πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί, παίρνουμε τους θησαυρούς και τους ρίβουμε στα πολλά τα πηγάδια του Πίστη. Δεν πρόκειται να κατασκηνώσεις εδώ πέρα. Φύγε μακριά, ξυπόλυτε καμούρι. Μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα, θέλω να κατασκηνώσω. Ξέρω τι θα κάνω. Θα φωνάξω το θείο μου, το μπαστούνόβλαχο, το βλάχο από το κρανίδι, να με αφήσετε να κατασκηνώσω εδώ πέρα. Τρώθρεστε τι θα γίνει? Α, δεν πρόκειται. Εδώ πέρα έχω κύρωμα, δεν γίνεται τίποτα. Πάμε, Μπαρμπαρόσα, να πιω και κανένα κρασάκι στο λίγο του τρελού. Κάτσε να πάω να φωνάξω το θείο μου, τον Μπαρμπαγιόρνο. Μπάρμπα! Καίνε Καραγιώζη! Μπαρμπούλη, έλα αμέσως, σε θέλω. Καίνε Καραγιώζη, κατέβα κάτω. Να έρθω στον Πίστη, ναι Μπαρμπούλη μου, κατεβαίνω. Άι, πόη σε θια Παύλαινα, θια Μαλάμου, θια Γαρέφκο, θια Τερέζα. Ανοίξτε το σεντόνι και φέρτε μου τη φουστανέλα, τη γαϊτανούφόρα και τα τσερούχια πέταλα. Κάθεξε στο Παρθενιέ. Άι, να κατέβω στο κάτω να πείσω τον Καραγιώζη να κατασκηνώσω τον Πίστη. Άι, Μανόλα. Άι, πόη σε Καραγιώζη. Εδώ με Μπαρμπούλη μου, άκουσε να δεις. Εδώ πέρα είναι ο καπετάν Πίστης, ο οποίος δεν με αφήνει να κατασκηνώσω. Ωι, Μανούλα μου, και πού βρίσκεται αυτό? Εκεί πέρα, στο πύργο του τρελού. Πήγαινε και θέλω να τον πείσει να με αφήσει να κατασκηνώσω. Α, θα τον πείσω, Καραγιώζη, θα τον πείσω. Μπράβο, πάω να φύγω εδώ πέρα, μην μπλέξω με τον καυγά Μαντούλα μου. Παλιά κάτσε να χτυπήσει την πόρτα εδώ πέρα. Ανοίχτε. Ποιος είναι εδώ πέρα? Ωι, Μανούλα, ωι, ο Κουρσάρος. Ποιος είσαι εσύ? Ωι, άκουσε να δεις. Έχω εδώ πέρα τα παιδιά, έχω τον ανιψιέδη μου, τον Καραγιώζη. Θέλουν να κατασκηνώσουν εδώ πέρα στον Πίστη. Α, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το έχουμε πει. Ωι, Μανούλα. Αλλιά κάτσε καλά. Θα φέρω από το Λιμέρια όλους τους κλέφτες και τους αρματολούς. Άι, να έρθουμε να κάνουμε πόλεμο εδώ πέρα. Όχι, ωραία, σε παρακαλώ. Εδώ πέρα πάντα ήμασταν. Είχαμε ειρήνη εδώ πέρα στο Πίστη, που και που κουσεύαμε και κανένα καράβι. Μη γίνει το κακογουάι, Μανόλα μου. Άι, θα τους αφήσεις? Καλά. Αφού επιμένεις τόσο πολύ, θα τους αφήσω να κατασκηνώσουμε. Άι, Μανόλα. Άι, θα σου φέρω και κάνα γιαούρτι από το Μαντρί να φας. Μπράβο. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Ωι, πού είσαι, Καραγιώζη? Εδώ με Μπαρμπούλη μου, τι έγινε? Ωι, Καραγιώζη, έλα. Τι έγινε? Ωι, τον έπεισα, τον έπεισε. Θα μπορέσουμε να κατασκηνώσουμε. Θα μπορέσουμε, Καραγιώζη. Άι, να φέρω και κάνα πρόβατο να βοσκήσω εδώ πέρα στον Πίστη. Φέρε και τα κολικύρια σου να κάνουμε κατασκήνωση. Μπράβο, Μπαρμπούλη, να κάνουμε κατασκήνωση. Και τώρα τι θα κάνουμε, Καραγιώζη? Τώρα να πούμε αβάντι μαέστρο. Γιατί θα κατασκηνώσουμε. Έτσι είναι, Μπαρμπούλη μου? Πάμε λοιπόν. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας.
ξέρεις.